Η προδοσία είναι ένα θέμα που απασχολεί όλους μας καθημερινά. Φιλίες, οικογένειες, ακόμη και ολόκληρα κράτη μπορούν να καταστραφούν όταν μπει στην εξίσωση. Στο παρόν βίντεο θα μιλήσουμε για 10 περιπτώσεις Ελλήνων που κατά την αρχαιότητα κατηγορήθηκαν ως προδότες. Η λίστα μας να τονίσουμε ότι θα παρουσιαστεί με χρονολογική σειρά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Βρισκόμαστε στη μυθική εποχή της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Ο Πολυνίκης ήταν γιος του Ιδίπποδα και της Ιωκάστης. Είχε έναν αδερφό, τον Ετεοκλή, και δύο αδερφές, την Ισμήνη και την Αντιγόνη. Όταν ο Ιδίπποδας παραιτήθηκε από το βασιλικό θρόνο της Θήβας, ο Πολυνίκης και ο Ετεοκλής συμφώνησαν να παίρνουν το βασιλικό αξίωμα εναλλάξ κάθε χρόνο, με πρώτο τον Ετεοκλή. Όταν μετά το πέρας της θητείας του Πολυνίκη ζήτησε να αναλάβει αυτός την εξουσία στη Θήβα, ο Ετεοκλής αρνήθηκε να του παραδώσει το θρόνο, με αποτέλεσμα ο Πολυνίκης να καταφύγει στο βασιλιά του Άργους, Άδραστο. Ο βασιλιάς του Άργους, μαζί με τον Πολυνίκη και άλλους 5 βασιλείς, ξεκίνησαν μια μεγάλη εκστρατεία, η οποία έμεινε γνωστή ως 7 επί Θήβας, από το ομώνυμο έργο του Αισχύλου. Ο πόλεμος αυτός αποδείχθηκε καταστροφικός για τους 7 συμμάχους. Το τραγικό της υποθέσεως ήταν ότι τόσο ο Πολυνίκης όσο και ο αδερφός του Ετεοκλής πέθαναν κατά τη διάρκεια της μάχης. Ο θείος τους Κρέοντας, αφού ανέλαβε τη βασιλεία της πόλης, έδωσε εντολή το σώμα του προδότη Πολυνίκη να παραμείνει άταφο, κάτι το οποίο θεωρούταν η μεγαλύτερη τιμωρία για ένα νεκρό, ακόμη και βλασφημία. Η περίπτωση του Παλαμίδη είναι ιδιαίτερη και κάποιοι μπορεί να απορείτε που τον βλέπετε στη λίστα. Όπως είπαμε και νωρίτερα, θα ασχοληθούμε με περιπτώσεις ανθρώπων που κατηγορήθηκαν για προδοσία. Βρισκόμαστε ακόμη στη μυθική εποχή. Μετά το θηβαϊκό κύκλο έρχεται η εκστρατεία κατά της Τρίας. Ο Παλαμίδης ήταν γιος του Ναυπλίου και το κάστρο πάνω από την πόλη έχει πάρει το όνομά του. Ήταν ένας σοφός άνθρωπος και πολλές εφευρέσεις υποστηρίζεται ότι οφείλονται σε αυτόν, όπως η φάρη, ορισμένα γράμματα του αλφαβήτου και η διαίρεση του χρόνου σε ώρες. Ο Παλαμίδης, σύμφωνα με το μύθο, συμμετείχε στην εκστρατεία κατά της Τρίας, όπου εκεί είχε μεγάλη κόντρα με τον Οδυσσέα. Όταν ο δεύτερος στάλθηκε στη Θράκη για να βρει σιτάρι και επέστρεψε άπραγος, ο Παλαμίδης τον ειρωνεύτηκε και πήγε αυτός ξανά προς αναζήτηση σιταριού. Ο πανέξυπνος Παλαμίδης βρήκε άφθονο σιτάρι και επέστρεψε με μεγάλο φορτίο, κάτι που εξόργησε τον Οδυσσέα. Σύμφωνα με ένα δεύτερο σενάριο, το οποίο δεν ακυρώνει αναγκαστικά και το πρώτο, η έχθρα των δύο ανδρών ξεκίνησε όταν ο Παλαμίδης στάλθηκε από τον Αγαμέμνονα για να βρει τον Οδυσσέα, ο οποίος είχε υποσχεθεί ότι θα συμμετάσχει στον πόλεμο κατά της Τρίας λόγω της αρπαγής της ωραίας Ελένης, όμως είχε εξαφανιστεί. Όταν ο Παλαμίδης έφτασε στο νησί, ο Οδυσσέας, που ήθελε να αποφύγει τη συμμετοχή στην εκστρατεία, έκανε ότι ήταν τρελός. Όμως ο Παλαμίδης ξεσκέπασε το σχέδιό του και ο Οδυσσέας αναγκάστηκε τελικά να πάει στην Τρία. Κατά την Τροϊκή εκστρατεία, δόθηκε η μεγάλη ευκαιρία στον Οδυσσέα να τον εκδικηθεί. Όταν ο Παλαμίδης συμβούλευσε τους Έλληνες να επιστρέψουν στην πατρίδα τους και να λύσουν την πολιορκία της πόλης, ο Οδυσσέας έκρυψε χρυσό στη σκηνή του και έγραψε μια ψεύτικη επιστολή που υποτίθεται ότι ήταν σταλμένη από τον Príamo. Η επιστολή βρέθηκε και οι υπόλοιποι Έλληνες τον κατηγόρησαν για προδοσία. Σύμφωνα με μια εκδοχή, λιθοβολήθηκε μέχρι θανάτου από τον Οδυσσέα και το Διομήδη. Όλα αυτά δεν αναφέρονται στην Ιλιάδα φυσικά, αλλά στα Κύπρια έπι, ένα έργο που ήταν δημοφιλές στην κλασική περίοδο, αλλά στη συνέχεια χάθηκε. Για τον Αριστοκράτη το δεύτερο είναι πολύ λίγα γνωστά, και αυτά κυρίως από τον περιηγητή Παυσανία, στο έργο του Αρκαδικά. Ήταν ο τελευταίος βασιλιάς της αρχαίας Αρκαδίας και εγγονός του Αριστοκράτη του Αιχμίδου. Στον δεύτερο Μεσσηνιακό πόλεμο, κατά τον οποίο ολόκληρη η Μεσσηνία υποτάχθηκε στη Σπάρτη, ο Αριστοκράτης συμμάχισε με τους Μεσσηνίους και συμμετείχε στον πόλεμο. Όμως χρηματίστηκε από τους Σπαρτιάτες και πρόδωσε τη συμμαχία και την πόλη του. Όταν αποκαλύφθηκε η σκευωρία, οι Αρκάδες εξοργισμένοι τον εκτέλεσαν λιθοβολώντας τον μαζί με τον παππού του και στη συνέχεια κατήργησαν το πολιτικό σύστημα της βασιλείας οριστικά. Ο πόλεμος και η εκτέλεση έγιναν κατά τα μέσα ή τα τέλη του 7ου αιώνα π.Χ. Ο Στισάνορ ήταν βασιλιάς του αρχαίου Κουρίου στην Κύπρο και ήταν από τους πρώτους Μυδίσαντες. Πριν πούμε για τα όσα έπραξε, θα πρέπει να αναφερθούμε στον Ονίσιλο, βασιλιά της Σαλαμίνας της Κύπρου. Και οι δύο άντρες έζησαν στα τέλη του 6ου με αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. και τότε η Κύπρος ήταν η υποπερσική κατοχή. Ενώ η Ιωνική Επανάσταση σχεδιαζόταν, ο Ονίσιλος επαναστάτησε κατά του βασιλιά και αδερφού του Γόργου, που ήταν φιλοπερσικός. Μετά από μια μεγάλη διαφωνία των δύο αδερφών, ο Ονίσιλος τον καθαίρεσε και κατέλαβε ο ίδιος τη βασιλεία της πόλης, ενώ στη συνέχεια ηγήθηκε όλων των Κυπρίων κατά των Περσών, ζητώντας βοήθεια από τους Ήωνες. Ο Δαρείος
έστειλε το 499 στρατό και στόλο στην Κύπρο για να καταστήλει την εξέγερση. Ο Αρτίβιος ήταν επικεφαλής του Περσικού στρατού και κατά τη διάρκεια μιας μεγάλης μάχης σκοτώθηκε από τον Ονίσιλο. Όλα έδειχναν ότι έγερναν υπέρ των Ελλήνων στην αποφασιστική μάχη που γινόταν στην πεδιάδα της Σαλαμίνας. Όμως τότε ο τύραννος του Κουρίου στη Σάνορ μύδισε, όπως μας αποκαλύπτει ο Ηρόδοτος. Αποτέλεσμα της προδοσίας του Σισάνορος ήταν να εγκαταλείψουν τη μάχη και οι Σαλαμιναίοι οπλίτες και οι Πέρσες μετά από τον πανικό που προκλήθηκε να κερδίσουν. Ο Ονίσιλος, μαχόμενος μέχρι την τελευταία στιγμή, σκοτώθηκε. Η μοίρα του Σισάνορος μετά την προδοσία του είναι άγνωστη. Ο Αθηναίος τύραννος Ιππίας, γιος του μεγάλου πολιτικού Πισίστρατου, θα μείνει στην ιστορία ως ο τελευταίος τύραννος της πόλης και θα είναι ένας από τους προδότες των Περσικών πολέμων. Ο Ιππίας συγκυβέρνησε για 13 χρόνια με τον αδερφό του Ύπαρχο μέχρι το 514 π.Χ., καθώς τη χρονιά εκείνη ο αδερφός του θα δολοφονηθεί, με πολλούς να θεωρούν τον Ιππία συνυπεύθυνο. Ήταν πολύ σκληρός τύραννος, όμως αυτό που θα φέρει την ανατροπή του θα είναι ο φόβος των Σπαρτιατών, μήπως συμμαχίσει με τους Πέρσες, καθώς συζητούσε αρκετά μαζί τους. Η Σπάρτη, μη θέλοντας να το ρισκάρει, θα τον ανατρέψει και θα τον εξορίσει μαζί με την οικογένειά του. Λίγο καιρό μετά, αφού τα βρήκε με τη Σπάρτη, η οποία έβλεπε απειλητικά τη δημοκρατία στην Αθήνα, προσπάθησε αποτυχημένα να επανέλθει στην εξουσία. Μετά από αυτό, πήγε στην Περσία, όπου έλαβε θέση δίπλα στο Δαρείο ως σύμβουλός του. Όταν ο Δαρείος ξεκίνησε την πρώτη περσική εισβολή και ο περσικός στρατός έφτασε μέχρι το Μαραθώνα, ο Ιππίας, με μοναδικό σκοπό του να το αποκαταστήσουν ως τύραννο στην Αθήνα, πήγε μαζί τους. Η ήττα των Περσών ήταν ολοκληρωτική και ο Ιππίας πήρε το δρόμο της επιστροφής μαζί με τους Πέρσες. Από άγνωστη αιτία, πέθανε πριν φτάσει στην Περσία, πιθανότατα κάπου στη Λίμνο. Ο Δημάρατος είναι μια περίπτωση που θυμίζει αρκετά και τον Ιππία. Ήταν βασιλιάς της Σπάρτης και άνοικε στη γενιά των Ευρυποντίδων, τη μία από τις δύο βασιλικές οικογένειες που συμβασίλευαν στην πόλη. Ο Δημάρατος βασίλευσε από τα τέλη του 6ου αιώνα μέχρι και τις αρχές του 5ου, μαζί με τον Κλεομένη, ο οποίος άνοικε στη γενιά των Αιγιάδων. Όταν οι Σπαρτιάτες φοβήθηκαν ότι ο τύραννος των Αθηνών Ιππίας θα μηδήσει, ο Δημάρατος μαζί με τον Κλεομένη ήταν αυτοί που φρόντισαν να αποκατασταθεί η δημοκρατία στην πόλη. Όμως τα προβλήματα με τους Αθηναίους και οι φόβοι τους για μηδισμό συνεχίστηκαν, με αποτέλεσμα οι Σπαρτιάτες να ξεκινήσουν μια εκστρατεία το 506 με σκοπό να καταλάβουν την Αττική και να ελέγξουν σιγά σιγά ολόκληρη την Ελλάδα. Όταν ο στρατός της πόλης, μαζί με τους Πελοποννήσιους συμμάχους της, είχε φτάσει στην Ελευσίνα και πλησίαζε την Αθήνα, ο Δημάρατος αρνήθηκε να συνεχίσει την εκστρατεία, με τη δικαιολογία ότι δεν ήταν σίγουρος για τα κίνητρα του Κλεομένη. Και οι δύο άνδρες συγκρούστηκαν σκληρά. Οι σύμμαχοί τους, βλέποντας την εικόνα αυτή, επέστρεψαν στις πατρίδες τους, με αποτέλεσμα να ακυρωθεί η εκστρατεία και στη Σπάρτη να υπάρξει μεγάλος αναβρασμός. Όμως τα προβλήματα δεν σταμάτησαν εκεί. Το 501 π.Χ. η Αίγινα, η οποία άνοικε μέχρι τότε στην Πελοποννησιακή Συμμαχία, παραδόθηκε στους Πέρσες και οι Αθηναίοι ζήτησαν από τη Σπάρτη να τιμωρήσει τους υπεύθυνους στο νησί. Ενώ ο Κλεομένης όδευε προς την πόλη για να ολοκληρώσει την αποστολή του, ο Δημάρατος τους έστειλε μήνυμα να μην παραδοθούν, εάν δεν απαιτήσουν να πάνε στο νησί και οι δύο βασιλείς Σπάρτης. Αποτέλεσμα της νέας εγκληματικής κίνησης του Δημάρατου ήταν να επιστρέψει άπραγος ο Κλεομένης, ο οποίος, αντιλαμβανόμενος πόσο επικίνδυνος ήταν ο συμβασιλέας του για τα ελληνικά συμφέροντα, τον αποκαθήλωσε υποστηρίζοντας ότι ο Δημάρατος δεν άνοικε πραγματικά στη γενιά των Ευρυποντίδων και ότι κακώς ανήλθε στο θρόνο. Ο πρώην βασιλιάς φεύγει από τη Σπάρτη και πάει στα ανάκτορα της Περσικής Αυτοκρατορίας, όπου γίνεται σύμβουλος ασφαλείας του Ξέρξη, με τελικό στόχο να επιστρέψει στην πόλη βασιλιάς με τη βοήθειά τους. Λίγο πριν από τη δεύτερη περσική εισβολή, σε μια κρίση Φιλότιμου, ο Δημάρατος ενημερώνει τους Σπαρτιάτες για την επικείμενη επίθεση στην Ελλάδα, ενώ την ίδια στιγμή προτείνει στους Πέρσες να καταλάβουν τα στρατηγική σημασία Σκύθυρα, πρόταση η οποία ευτυχώς δεν εισακούστηκε. Ο Δημάρατος θα συμμετάσχει στη δεύτερη εισβολή των Περσών, στην οποία, όπως όλοι γνωρίζουμε, ο Ξέρξης ιτήθηκε από τις δυνάμεις των ελεύθερων Ελλήνων. Ο Δημάρατος δεν θα καταφέρει το στόχο του και θα πεθάνει εξόριστος και με τη στάμπα του προδότη κολλημένη πάνω του. Φυσικά από τη λίστα μας δεν θα μπορούσε να λείπει ο Εφιάλτης. Το όνομά του είναι κάτι σαν βρισιά μέχρι και σήμερα. Τι είναι όμως αυτό που τον έκανε τόσο μισητό? Ο Ηρόδοτος μας αναφέρει ότι ήταν γιος του Ευρυδήμου και καταγόταν από το ελληνικό φύλλο των Μαλιαίων, το οποίο κατοικούσε γύρω από το Μαλιακό κόλπο. Η εκστρατεία του Ξέρξη βρισκόταν σε κρίσιμη καμπή. Οι Έλληνες, για να αμυνθούν στις στρατιές του, επέλεξαν τις Θερμοπύλεις από τη Στεριά και το Αρτεμίσιο στη Βόρεια Εύβοια για το ναυτικό. Το στενό πέρασμα των Θερμοπυλών ήταν ένα τεράστιο πρόβλημα για τον Ξέρξη. Ήταν το μόνο σημείο από το οποίο μπορούσε ο Περσικός στρατός να περάσει χωρίς να χαθεί η επαφή με το ναυτικό, το οποίο θα γινόταν από το Μαλιακό και στη συνέχεια στον Ευωικό κόλπο. Παρά τις προσπάθειες του Ξέρξη, οι Έλληνες αντιστέκονται και αμήνονται με θάρρος στους πολυπληθέστερους Πέρσες.
Καθώς ο βασιλιάς τους έψαχνε εναγωνίως τρόπο να υπερνικήσει τους Σπαρτιάτες και τους συμμάχους τους, ο Εφιάλτης εμφανίστηκε ως ο απομηχανής θεός και έδωσε τη λύση που θα μπορούσε δυνητικά να οδηγήσει στην καταστροφή ολόκληρης της Ελλάδος. Τους οδήγησε από αλλού, από το όρος Καλίδρομο, και ανέλαβε να οδηγήσει από εκεί τους Πέρσες για να χτυπήσουν έτσι από τα νότα τους 300 Σπαρτιάτες του Λεωνίδα και τους 700 Θεσποιείς που παρέμειναν στο πεδίο της μάχης. Βρισκόμαστε στο 480 π.Χ. Η ήττα των Ελλήνων ήταν γρήγορη, όμως ο Εφιάλτης θα καταφέρει το αντίθετο από αυτό που περίμενε. Η θυσία των Θερμοπυλών θα ενώσει ακόμη περισσότερο τους Έλληνες, οι οποίοι στη συνέχεια θα συντρίψουν τους Πέρσες σε Σαλαμίνα και στις πλατεές. Ο Εφιάλτης θα κερδίσει μεγάλη χρηματική αμοιβή για τις υπηρεσίες του, όμως μετά από την ήττα των Περσών θα επικηρυχθεί από τη Δελφική Αμφικτιονία με αποτέλεσμα να καταφύγει στη Θεσσαλία. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, το τέλος του Εφιάλτη θα είναι άδοξο, αφού θα δολοφονηθεί μετά από χρόνια από τον Αθηνάδη, ο οποίος τον αναγνώρισε. Μετά το θάνατο του Λεωνίδα στις Θερμοπύλες, ο βασιλιάς της Σπάρτης ανέλαβε ο Πλίσταρχος, όμως λόγω του νεαρού της ηλικίας του ανέλαβε ως επίτροπος ο Κλεόμβρωτος και η συνέχεια ο Παυσανίας. Ο Σπαρτιάτης στρατηγός θα αποδείξει τις μεγάλες ικανότητές του με τον θρίαβο κατά των Περσών στις πλατεές, όπου το 479 π.Χ. θα συντρίψει τον Περσικό στρατό. Η Σπάρτη του είχε μεγάλη εμπιστοσύνη και του έδωσε εντολή να βοηθήσει τις ελληνικές πόλεις της Μικράς Ασίας να εξαγερθούν κατά των Περσών. Του πιστώνεται μεταξύ άλλων και η κατάληψη του Βυζαντίου, μιας αποικίας των Μεγαραίων, η οποία βρισκόταν υπό περσική κατοχή. Ο Παυσανίας φαίνεται ότι άρχισε μετά την κατάληψη του Βυζαντίου να βλέπει με άλλο μάτι τους Πέρσες. Όταν κατέλαβε την πόλη, εγκαταστάθηκε εκεί και ελευθέρωσε κάποιους Πέρσες ευγενείς, ενώ άρχισε να αλληλογραφεί και με τον Ξέρξη. Μάλιστα, οι κατηγοροί του υποστηρίζουν ότι ο Παυσανίας είχε υποσχεθεί βοήθεια στον Ξέρξη για να υποτάξει τους Έλληνες. Οι Σπαρτιάτες δεν έδιναν βάση στις κατηγορίες αυτές, μέχρι τη στιγμή που ο Παυσανίας άρχισε να υιοθετεί τον ανατολίτικο τρόπο ζωής, ακόμη και τον τρόπο εμφάνισης, ενώ κάποιοι ήλωτες επιβεβαίωσαν και την αλληλογραφία του με τον Πέρση βασιλιά. Η οργή των ισχυρών Σπαρτιατών αξιωματούχων ήταν μεγάλη. Αφού τον ανακάλυψαν από το Βυζάντιο, έγινε δικαστήριο το οποίο τον αθώωσε. Όμως οι έφοροι που τον έβλεπαν ως εχθρό αποφάσισαν να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους και να τον δολοφονήσουν. Ο στρατηγός, κυνηγημένος, κατέφυγε στο ναό της Αθηνάς ως οικέτης. Έτσι, αφού οι έφοροι δεν μπορούσαν να τον σκοτώσουν, έδωσαν διαταγή να χτιστεί η είσοδος και τα παράθυρα του ναού μέχρι να λιμοκτονήσει. Ο Παυσανίας θα πεθάνει από ασιτεία το 470 π.Χ. Προδότης ή άλλη μια περίπτωση ήρωα όπου οι Έλληνες του φέρθηκαν άδικα. Κανείς δεν μπορεί να πει με σιγουριά. Πάντως, κάποιοι υποστηρίζουν ότι ακόμη και αν μύδισε, αυτό πιθανότατα να ήταν αποτέλεσμα της πικρίας του που δεν του δόθηκε αρκετή αναγνώριση μετά τον θρίαβο στις πλατεές. Ο Αλκιβιάδης είχε μια ζωή που θα μπορούσε άνετα να είναι μυθιστόρημα. Έμεινε από πολύ μικρός ορφανός και την ανατροφή τον έλαβε η οικογένεια του Περικλή, ενώ υπήρξε και μαθητής του Σοκράτη. Αλαζόνας και σπάταλος, είχε ορκισμένους φίλους και εχθρούς. Ο Αλκιβιάδης ήταν από τους ανθρώπους που οδήγησαν τους Αθηναίους στην καταστροφική εξαιτία της Σικυλίας, έναν πόλεμο στον οποίο οι Αθηναίοι έχασαν το μεγαλύτερο μέρος του στρατού και του στόλου τους. Βρισκόμαστε στα τέλη του 4ου αιώνα π.Χ. Ενώ ο Αθηναίος στρατηγός ηγούνταν στόλου 100 πλοίων στην εξαιτία αυτή, κατηγορήθηκε ως υπεύθυνος για τον ακροτηριασμό των ιερών ερμών στην Αθήνα. Ένα περιστατικό το οποίο είχε λάβει χώρα λίγο καιρό πριν αυτός φύγει στη Σικελία. Η κίνηση αυτή θεωρήθηκε τρομερή ιεροσυλία από τους Αθηναίους, και ο Αλκιβιάδης, που γενικότερα φημιζόταν για την ασεβιά του προς τους θεούς, μπήκε στο στόχαστρο. Ο Αθηναϊκός Δήμος τον κάλεσε πίσω στην πατρίδα του για να το δικάσει. Ο Αλκιβιάδης, πιστεύοντας ότι η καταδίκη του σε θάνατο θα είναι σίγουρη, ζήτησε από τη Σπάρτη άσυλο, η οποία του την έδωσε με μεγάλη ευχαρίστηση. Κατά την παραμονή του εκεί, ο Αλκιβιάδης έπαιξε κρίσιμο ρόλο στην ήττα των Αθηνών. Μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε εν μέσω του Πελοποννησιακού πολέμου. Το 413 π.Χ. ο Αλκιβιάδης πείθει τους Σπαρτιάτες να καταλάβουν τη Δεκέλεια και να εγκαταστήσουν εκεί μόνιμη φρουρά. Η φρουρά αυτή έκοψε την Αττική στα δύο και προκάλεσε ανεπανόρθωτες ζημιές στους Αθηναίους. Οι αγρότες δεν μπορούσαν να καλλιεργήσουν με ασφάλεια τη γη τους, ούτε να μεταφέρουν τα σιτηρά στην Αθήνα, ενώ παρεμποδίζονταν και οι εργάτες των ορυχείων στο Λαύριο να προβαίνουν στην εξόρυξη ορυκτών. Οι επιδρομές των Λακεδαιμονίων ήταν καθημερινές. Η φάση αυτή του Πελοποννησιακού πολέμου θα ονομαστεί Δεκελικός πόλεμος. Όμως, παρά τα ωφέλη για τη Σπάρτη, ο Αλκιβιάδης και εκεί προκάλεσε προβλήματα. Ο εθισμένος στα σαρκικά πάθη Αθηναίος αναμίχθηκε σε ερωτικό σκάνδαλο με τη σύζυγο του βασιλιά Άγη, και όταν αυτό αποκαλύφθηκε, ήξερε ότι πλέον δεν ήταν ασφαλής. Ο Αλκιβιάδης όλο αυτό το διάστημα συνέχιζε να θέλει να εκδικηθεί την Αθήνα για τα όσα είχαν συμβεί εναντίον του, και έτσι κατέφυγε συνέχεια στην Περσία. Οι Πέρσες επίσης συνέχιζαν να θέλουν να πάρουν εκδίκηση από την Αθήνα και τη Σπάρτη για την ήττα στους Περσικούς πολέμους.
Έτσι ο Τισαφέρνης δέχτηκε με χαρά τον Έλληνα στρατηγό, ο οποίος του προσέφερε πληροφορίες κατά των Αθηναίων. Όμως ο Αλκιβιάδης άλλαξε πάλι πολιτική. Είπε στους Αθηναίους ότι θα μπορούσε να στείλει τους Πέρσες εναντίον των Σπαρτιατών και να τους καταστρέψει στο στόλο. Φυσικά ο μόνος του σκοπός ήταν να το δεχτούν πίσω στην πόλη. Οι Αθηναίοι δέχτηκαν και ο Αλκιβιάδης ηγήθηκε του Περσικού στόλου σε εκστρατεία, όπου διέλυσε σε ναυμαχία τους Λακεδαιμόνιους. Αφού οι Πέρσες αντιλήφθηκαν τους πραγματικούς τους σκοπούς και ενώ αυτός είχε επιστρέψει στην Αθήνα ως ήρωας, σε ένα ταξίδι του στην Περσία τον συνέλαβαν. Όμως και πάλι την έβγαλε καθαρή. Κατάφερε να δραπετεύσει και επέστρεψε στην Αθήνα. Ο στρατηγός πέτυχε μεγάλες νίκες στις ναυμαχίες της Σαβίδου και της Κιζίκου και το 409 π.Χ. θα πολιορκήσει τη Χαλκιδόνα και θα καταλάβει και το Βυζάντιο. Μετά τις μεγάλες νίκες το 406, ο Αλκιβιάδης θα κατηγορηθεί για μια μεγάλη ήττα στο Νότιον, όπου στην πραγματικότητα υπεύθυνος ήταν ο Αντίοχος. Η ευκαιρία αυτή ήταν που έψαχναν οι αντίπαλοι του. Ο Αλκιβιάδης, αντιλαμβανόμενος το κλίμα εναντίον του, καταδίκασε τον εαυτό του σε εξορία και δεν επέστρεψε ποτέ στην Αθήνα. Παρόλα αυτά, βλέποντας την Αθήνα να οδηγείται στην ήττα, λίγο πριν την καθοριστική ναυμαχία στους Αιγώς ποταμούς, προειδοποίησε τους Αθηναίους στρατηγούς ότι το σημείο που είναι αγκυροβολημένοι ήταν επικίνδυνο και τους προέτρεψε να πάνε στη Σιστό. Όμως, σύμφωνα με τον Ξενοφόντα και τον Διόδωρο Σικελιώτη, οι στρατηγοί δίλιασαν, καθώς θεωρούσαν ότι σε περίπτωση νίκης θα έπαιρνε τη δόξα ο Αλκιβιάδης και το απαγόρευσαν να ξανάρθει κοντά στο στρατόπεδο. Η απόφασή τους θα αποβεί καταστροφική λίγες μέρες μετά και θα τους οδηγήσει στην οριστική ήττα του Μεγάλου Ελληνικού Εμφυλίου. Το 405 θα βρεθεί δολοφονημένος στη Μέλισσα, μια πόλη της Φρυγίας στη Μικρά Ασία, από άγνωστους εκτελεστές. Πιθανότητα αιτία ήταν ένα νέο ερωτικό σκάνδαλο στο οποίο είχε εμπλακεί και όχι τα όσα είχε κάνει στο παρελθόν. Το τέλος του θα είναι άδοξο, πολύ διαφορετικό από την πολυτάραχη ζωή του. Ο Τιμόχαρης θα γίνει γνωστός για έναν και μόνο λόγο, επειδή προσπάθησε να δολοφονήσει τον βασιλιά Πύρο της Υπήρου, συγγενή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο βασιλιάς των Μολοσσών από μικρός εδραίωσε την εξουσία του στην Ήπειρο, με τη βοήθεια του Μακεδόνα βασιλέως της Αιγύπτου, Πτολεμαίου του Πρώτου. Όμως στη συνέχεια θέλησε να τα βάλει με όλες τις μεγάλες δυνάμεις της εποχής εκείνης. Στα μέσα του 3ου αιώνα π.Χ. η Ρώμη είχε αρχίσει ήδη να ισχυροποιείται και ο Πύρος θέλησε να την καταλάβει. Μετά από μια μεγάλη μάχη στο άσκλο της Ιταλίας το 279 π.Χ., ο προσωπικός γιατρός του βασιλιά Τιμόχαρης, ο οποίος καταγόταν από την αρχαία Αμβρακία, πρότεινε μέσω επιστολής στον διοικητή των Ρωμαίων Γάιο Φαβρίκιο Λουσκίνο να δολοφονήσει τον Πύρο έναντι τεραστίας αμοιβής. Ο Φαβρίκιος, μη θέλοντας να κερδίσει τον Πύρο με δόλο, ενημέρωσε τον Υπηρώτη βασιλιά για την πρόταση που δέχτηκε. Ο Πύρος, μαθαίνοντας την προδοσία που προσπάθησε να πράξει ο Τιμόχαρης, τον εκτέλεσε και επένδυσε με το δέρμα του τα χαλινάρια ενός αλόγου, με στόχο να στείλει ένα μήνυμα σε όσους θα τολμούσαν στο μέλλον να σκεφτούν να τον προδώσουν. Για την ιστορία, ο Πύρος έφτασε ένα βήμα πριν από την άλωση της Ρώμης, όμως τελικά η Σικελική εκστρατεία απέτυχε, ενώ ο βασιλιάς των Μολοσσών πέθανε λίγα χρόνια μετά άδοξα στο Άργος.